μην φάει μου έτσι. Σπίτι θα πας καλά, μη στεναχωρείς. Κάνα παγκάκι ρε μαλάκα, κάτσε. Αυτό τι άλλο, θα σου πάρω το τηλέφωνο να ρίξουμε το γέλιο της ζωής μας. Μετά τις μία, Λίγησε το τσάνο. Ο άλλος που με ρωτάει όλη η κριτική, είστε λέει, τι θα ρωτήσω. Εντάξει, αφού καταλαβαίνω ο Αντώνης καλά είναι. Όχι τι πας. Πώς τη γελάμε κι εσύ, έλαβα κι εσύ. Κατουράω μαλάκα, άσπρο. Αντώνης, καλύτερα είσαι. Έλα. Καλύτερα δεν είσαι. Πάντα. Γαμώ τα μαύρα που κάμισά σας. Άμα ξεράσει ρε μαλάκα μετά καλύτερα. Ξέρασε 10 φορές μου, το που κάμισο έχει γεμίσει ξέρα. Το χέρι του είναι ξερασμένο. Τι έφαγανε. Ξέρασε το ροπέτερο μαλάκα, πιστεύεις. Μέσα στο Μετροπόλιο αυτό δεν έχει ξαναγίνει. Δεν με νοιάζει να μου κάνεις τα δώρα. Καπούρισα το χέρι μου ρε μαλάκα. Ωραία πούστη. Για γαμώ. Θα το πλήρω. Πολύ κάτω μαλάκα. Πάμε τα μπαντάμ. Είσαι. Πάμε μπαντάμ. Πάμε μαλάκα. Πάμε μπαντάμ. Φύγετε, θέλω να κατουρίσω. Μα και εγώ κατούρισα. Φύγε ρε μαλάκα. Και εγώ κατούρισα ρε μαλάκα. Φύγε ρε μου του κάνω. Κατουρίσουμε όλοι γνώρισε ρε μαλάκα. Και εγώ κατούρισα κύριο μαλάκα, δεν λέει θα γαμπηχτούρω. Και εγώ αγαθούμε το μαλάκα. Φύγε και εγώ κατούρισα. Έχει καμπέρα. Αμό το μόνοι της καμπεράς. Συνήθιζε ρε μαλάκα. Δεν βγαίνει μετά ρε μαλάκα. Δεν μου βγαίνει εδώ. Τζορίσου μπορείς. Δεν βγαίνει πουτάνα. Α, πας λίγο ταξί. Δεν μπορεί να μην έχεις μαλάκα. Δεν βγαίνει, έχω κατουρίσει πριν. Τρεις ώρα. Αυτό το εξηγήσεις βιολογικά τώρα, επιστημονικά. Τι πληρώνεις. Αυτά είναι. Πληρώνω 2 μπουκάλια και ό,τι πέσει. Αυτά είναι διαγωνιδιακά ούρα ρε μαλάκα, Διαγωνιδιακά ούρα ρε μαλάκα. Εγώ πληρώνω. Ξέρετε τι. Γιατί. Ας πω τώρα έχω κάτι από αυτό. Γιατί ρε μαλάκα. Πού είναι η τρύπα. Λοιπόν, άκουσε να δεις τώρα. Ο Γρήβας είναι εκεί. Σε δάση. Είναι και πάνω. Γιατί δεν κατουράω όμως. Σε ένα σου βαράνε, ξέρω εγώ, ένα γονίδιο. Τώρα μου έχετε, τώρα δεν μου πάει να έχεις την πρωτεΐνη να κατουρίσεις. Άρα πώς θα κατουρίσεις. Άρα εσύ δεν μπορεί να ζώο. Αλλά κάποιον το στέλνει. Δεν μπορείς να κατουρίσεις, κατάλαβες. Δηλαδή, για παράδειγμα, σου βάζεις σε ένα το αλφα-αλφα-τάφ. Το οποίο είναι γονίδιο που δεν μπορείς να κατουρίσεις. Αν σε κατουρίσεις δεν μπορείς να κατουρίσεις. Άρα είσαι γονιδιακό ζώο. Άρα πώς θα κατουρίσεις, άρα δεν μπορείς. Δηλαδή, σε αρμέγουμε και παράγουμε το αλφα-αλφα-τάφ. Και το παίρνουμε. Τώρα μου έρχεται όμως. Το παίρνουμε σου. Τώρα μου έρχεται. Άμα σε έρχεται. Εγώ σου λέω ότι δεν θα κατουρίσεις. Είσαι δεν γονιδιακός ζώο. Δεν σε καταλάβαινε μαλάκα. Άκου λίγο τώρα. Αυτό δεν γίνονται ρε μαλάκα. Άκου τον πάφο, άκου το. Το βάλω το αλφα-αλφα-τάφο μέσα στην DNA του. Τι είναι αλφα-αλφα-τάφε. Κάτσε ρε μαλάκα. Δεν μπορεί να κατουρίσει. Άρα εγώ κατουράω, ο Θεός κατουράει, άρα αυτός δεν μπορεί να κατουρίσει. Του βάλω το αλφα-αλφα-τάφο. Θα μου δείξεις τώρα ότι μπορεί να κατουρίσει. Κατουρά ρε μαλάκα. Και εγώ θα σου πω ότι σου έχουν βάλει μέσα το αλφα-αλφα-τάφο. Δεν έχει κάμερα. Όχι πούτσο μου. Έλα ρε μαλάκα, φανέρες του ματζαφλάρος. Αυτό είναι μεγάλη ρε, έλα τώρα. Έλα ρε 18 κατουσάρι. Έλα έτσι. Ρίξτε Το στέλνεις αύριο μαλάκα. Δεν στο παίζεις ρε μαλάκα. ρε μαλάκα, δεν βγαίνει. Άκου τον πάφο. Του έχουν βάλει αλφα-αλφα-τάφ, το οποίο το έχει μεταλλαγεί το καλά. και δεν μπορεί να κατουρίσει. Κάτσε μιλίον, μην πας. Είναι αγωνιδιακό ζώο. Το βλέπετε και μόνοι σας. Γιατί δεν γίνεται ρε μαλάκα. Είναι αγωνιδιακό ζώο. Μη σου βγες! Έλα βάλτε μας, δεν βγαίνει μαλάκα, έχω κατουρίσει. Θα ξυπνήσεις το γρήβα ρε μαλάκης. Πού είναι. Βγάλε.
Καθορίζω εδώ. Θα καθορίσω. Λες να έχει κάμερα μπας. Πάω μέσα πάλι. Άρα εδώ να δεις. Τι να δω ρε μαλάκα. Τι έκανες πάλι. Τι βαράς. Σωστό το τι έκανε. Εντάξει. Πες μου τώρα, αν έχει κάμερα, κοίταξε εδώ, γιατί εγώ δεν μπορώ να δω καλά. Να κατουρίσω. Για φύγανε την πόρτα, κάτω την πόρτα. Κοίταξε αν έχει κάμερα. Μπορεί να με δει για μου. Έχει κάμερα. Έχει κάμερα. Ναι. Πού έχει κάμερα. Πού. Δεν έχει κάμερα, κατούρα. Κάνει κατούρα. Τράβα ρε μάλλον. Πούντι. Δεν έχει κάμερα, δεν έχει κάμερα. Εδώ ρε μαλάκα. Πάμε να χορέψουμε ρε μαλάκες, πάμε να χορέψουμε. Μην τρέχεις ρε μαλάκα, έλα εδώ ρε. Μιχάλη. Έλα εδώ. Βγάλει, ορίστε ρε, έλα εδώ. Μέσα, Αντώνη. Πάρε και τον Αντώνη, τον Αντώνη. Μιχάλη. Σκουφέτη. Αντώνη. Έλα μέσα ρε. Σκουφέτη. Να κάτσεις λίγο ρε μαλάκα, έλα να συνέχουμε. Έχεις αυτό και σου. Εσύ καλά ρε πάμε. Τι αμάξε ρε. Εσύ καλά ρε.